Φίλες και φίλοι, καλωσορίσατε στο κανάλι μας. Στα επόμενα επεισόδια του Grand Hotel, η ιστορία παίρνει απρόσμενη τροπή, καθώς ο Ρήγας έρχεται αντιμέτωπος για πρώτη φορά με τον Πέτρο, τον άνθρωπο που του έσωσε τη ζωή. Η συνάντηση αυτή ξυπνά παλιές πληγές και φέρνει στην επιφάνεια μυστικά που όλοι πίστευαν πως είχαν θαυτεί για πάντα. Ο Πέτρος, που θεωρούνταν νεκρός, επιστρέφει ανατρέποντας κάθε βεβαιότητα και προκαλώντας σοκ σε όσους τον είχαν θρηνήσει. Η Αλίκη, παλεύοντας με τη θλίψη για την υποτιθέμενη απώλειά του, προσπαθεί να σταθεί ξανά στα πόδια της, αν και το κενό μέσα της μεγαλώνει μέρα με τη μέρα. Μαζί με τον Άρη και τη Φρίντα, μπαίνει σε μια νέα αποστολή αναζήτησης γύρω από τον Ρήγα, χωρίς να γνωρίζει πως πίσω από κάθε στοιχείο κρύβεται ένας άνθρωπος από το παρελθόν τους. Ο άγνωστος που τους καθοδηγεί θα αλλάξει τα πάντα, φέρνοντας μια αποκάλυψη που κανείς δεν περιμένει. Η επιστροφή του Πέτρου προκαλεί αναστάτωση, αφού κανείς δεν την περίμενε. Εμφανίζεται αλλαγμένος, αποφασισμένος να καθαρίσει το όνομά του και να υπερασπιστεί τόσο τα δικά του δικαιώματα, όσο και της οικογένειάς του. Ο άνθρωπος που του έδωσε τη δύναμη να ξανασταθεί στα πόδια του είναι ο Γεράσιμος Χατζημήτρος, ο οποίος στάθηκε δίπλα του όταν όλοι τον είχαν εξεγραμμένο. Η τυχαία συνάντησή του με το Ρήγα ανατρέπει τις ισορροπίες. Ο Πέτρος επιστρέφει έτοιμος να πάρει πίσω όσα του ανήκουν, ενώ ο Ρήγας, πλέον πιο αδύναμος, αντιλαμβάνεται πως η παρουσία του σηματοδοτεί το τέλος της δικής του κυριαρχίας. Με τη βοήθεια του Χατζημήτρου, ο Πέτρος κινείται προσεκτικά, χωρίς να γνωρίζουν τίποτα ο Ρήγας και η Αλίκη. Ο Άρης, που νιώθει τύψεις για το παρελθόν τους, προσπαθεί να κρατήσει αποστάσεις, όμως κανείς δεν φαντάζεται τι πραγματικά σχεδιάζει ο Χατζημήτρος. Και εκεί φαίνεται πως ένας φαινομενικά πιστός σύμμαχος μπορεί να αποδειχθεί ο πιο επικίνδυνος προδότης. Με μία εγγραφή στο κανάλι μας. Μας δίνετε δύναμη να συνεχίσουμε και είναι δωρεάν. Πατήστε και το καμπανάκι έτσι ώστε να μαθαίνετε όλα τα νέα για την αγαπημένη σας σειρά.